Η Nintendo μόλις ανακοίνωσε επίσημα το Nintendo Switch 2. Στο πρώτο επίσημο τρέιλερ του Switch 2 βλέπουμε ολόκληρη την κονσόλα μαζί και με τα Joy-Cons και το deck και το καινούργιο stand ακόμα. Από τις πιο εμφανείς διαφορές σε σχέση με το πρώτο Switch που βλέπουμε κατευθείαν είναι η παλέτα χρωμάτων που χρησιμοποιεί και η όλη αισθητική θυμίζει κάπως τα πιο μοντέρνα handheld PCs όπως το Steam Deck ή το ROG Ally. Επίσης, στο τρέιλερ η Nintendo ανακοίνωσε πως στις 2 Απρίλη θα έχει ένα ολοκαίνουργιο show το οποίο θα δώσει περισσότερες πληροφορίες για την κονσόλα. Από τα πιο πιθανά πράγματα που αναμένουμε αυτή τη στιγμή, ειδικά το show, είναι η ημερομηνία κυκλοφορίας και η τιμή. Επίσης, πολλοί insiders έχουν πει ήδη στο Twitter πως είναι πολύ πιθανό κατευθείαν μετά το show να ανοίξουν τα pre-orders. Οπότε να έχετε το νου σας στις 2 Απριλίου. Άμα θέλετε βέβαια να το πάρετε day one. Επίσης, κάτι πάρα πολύ μικρό το οποίο μπορεί να χάσαμε και εγώ στην αρχή είναι ότι πίσω δεν δείχνει το Mario Kart 8, αλλά είναι ένα καινούριο Mario Kart. Πιθανότατα να τιζάρει ένα ολοκαίνουργιο παιχνίδι που θα βγει μαζί με την ολοκαίνουργια κονσόλα της Nintendo, το Switch 2. Εννοείται πως μόλις έχουμε νεότερα σίγουρα θα σας ενημερώσω και πείτε μου και εσάς πώς σας φάνηκε στα σχόλια από κάτω.